Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, εγώ είμαι Τέλη. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Adopt Me και έχω ένα σκυλάκι που το λένε Summer, είναι κορίτσι και τώρα θέλει να φάει και να παίξει γιατί βαρέθηκε. Αλλά πριν ξεκινήσει το βίντεο θέλω σας παρακαλώ να κάνετε εγγραφή για περισσότερες περιπέτειες και να κάνετε και like. Και έτσι θα γίνει το νέο πιτόγυρο του καναλιού. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 31 subscribers. Είστε ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, τώρα πάμε να παίξει. Τώρα θα το πάμε να παίξει λιγάκι. Και... πρέπει να πάει και για ύπνο. Μη μου πεις ότι θέλω να πάω για ύπνο. Γιατί αυτό είναι δύσκολο να το βάζω να πάει για ύπνο. Δεν πρόλαβε να παίξει και νύσταξε. Να το κρατάς, να είναι τόσο cute. Λοιπόν, μ' άρεσε που λέω, λοιπόν. Και τώρα διακοσμίζω το σπίτι. Έχω ένα tiny house το... Τέλεια. Αυτό είναι το κρεβάτι που κοιμάται. Οκ, και σε λίγο ξυπνάει. Τέλεια! Λοιπόν, της άρεσε πολύ ο ύπνος και πρέπει να αλλάξω λίγο. Να φάει. Ναι, θα το πάμε και λίγο στο... Το πάμε λίγο να κάνει μπάνιο γιατί από το πολύ παιχνίδι, γιατί είναι βρώμικη. Τέλεια, λοιπόν είναι έτοιμη για πασαρέλα και θα φτιάξουμε το σπίτι. Ωραία. Τώρα τι θα βάλουμε, να δω. Τώρα το σαφάρι, τι. Θέλω και ένα κρεβάτι να κοιμάμαι και εγώ, γιατί... Όπα, τώρα θα πρέπει να το πάμε στο σχολείο. Λοιπόν, το πάμε στο σχολείο για να μάθει κάτι, ρε παιδάκι μου. Ρε παιδί μου, εντάξει, μπορεί να είναι σκυλί, αλλά αυτό το σκυλί είναι έξυπνο. Δεν είναι σαν τα σκυλιά της αληθινής ζωής. Ναι, βασικά τα σκυλάκια στο Adopt Me χρειάζονται σχολείο. Ακόμα και αν έχεις παιδί. Βασικά όλα τα μικρά ζωάκια παιδάκια χρειάζονται σχολείο στο Adopt Me. Ναι, τώρα λέω κάτι βολής. Λοιπόν, τώρα ξεκουραστώ, είναι μια χαρά. Οπότε... Γεια σου η Βασίλη. Καλά, αυτός έχει πάρει φίδι και η άλλη έχει πάρει μυρμήγκι. Εντάξει.
Μπορώ και εγώ να πάρω μυρμήγκι, ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, την αφήνω εδώ πέρα να παίξει. Να παίξει λίγο με τα άλλα ζωάκια. Γιατί με ακολουθάς? Γιατί η μαμά σου έχει συνηθίσει. Στην τάξη να το πάμε. Λοιπόν, και εγώ θα γίνω δασκάλα. Λοιπόν, Σάμερ, να ξέρεις πως 1 + 1 κάνει 11. Τάρα! Λοιπόν, και θα το κάνεις έτσι. Και άμα σε ρωτάει κάποιος που σου κάνει 2 × 2, θα το απαντήσεις 22. Αυτά να το απαντήσεις. Βασικά, εντάξει, πλάκα κάνω. 1 + 1 ίσον 2. Παιδιά, πλάκα έκανα, μην το σχολιάσετε. Και 2 + 2 ίσον 4. Τέλεια, λοιπόν, αυτά να μάθεις. Λοιπόν, πάμε! Όπα, τι! Τώρα γυμνάστηκα στο σκυλάκι! Παιδιά, νομίζω πως δεν γίνεται κανένα σκυλάκι να είναι τη φάση. Γιατί η άλλη έχει έναν παπαγάλο. Παιδιά, βοηθήστε με. Λοιπόν, όπα, τώρα το κάνουμε τρόπο. Έλα, πιέστο με χαρά. Ωραία. Ωραία, ήπια και το τσάι της. Εντάξει, μωρέ, δεν πίνει μόνο νερό, τρώει τα πάντα και πίνει τα πάντα. Τι να σας πω, ακόμα και κοκακόλα πίνει. Τώρα θα το πάμε λίγο να κουρευτεί, δεν το είπε το σκυλάκι. Να το κουρέψουμε γιατί είναι λίγο χάλι. Λιγάκι με τρίχες. Θέλω να δω, όπα! Τέλεια. Θα του κάνουμε σαλόνι ομορφιές όπως βλέπετε. Ναι, εδώ πέρα το βάζουμε. Α! Το σκυλί! Ναι, δεν γίνεται. Είχαμε και όρεξη.
Πού είχε το σκυλί? Α! Λοιπόν, θα σε κάνουμε κούκλι. Κούκλι. Λοιπόν, το βουτάμε. Οκ, τώρα το παίρνουμε. Οκ, πρώτη φορά που δεν μου ζητάει τίποτα, φυσικά η δεύτερη φορά. Το σκυλί. Όπα, πεινάει. Sorry. Λοιπόν, τώρα σε λίγο τελειώνει το βίντεο, γιατί τώρα έχει πάει 10 λεπτά και τώρα πάει 11 λεπτά. Ωραία, θέλει πολλά το σκυλί. Σοβαρά τώρα θέλει να κοιμηθεί κιόλας. Βασικά, οκ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe για part 2, για part 2 που το φροντίζω. Λοιπόν, αυτά, γεια!